Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 8 Οκτωβρίου του 2023. Ελπίζω ο καθένας από μας να κάναμε το καθήκον μας, να ψηφίσαμε αξιοκρατικά, διότι στην τοπική αυτοδιοίκηση πιστεύω ότι έχουμε κάποια δυνατότητα να φύγουμε από τα κομματικά μαντριά και να ψηφίσουμε τους καλύτερους. Μακάρι, γιατί πιστεύω στην τοπική αυτοδιοίκηση, μακάρι να ψηφίστηκαν οι καλύτεροι και στις μεγάλες πόλεις και στις περιφέρειες και παντού, να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Πριν περάσουμε στα θέματά μας, σήμερα λίγα θέματα έχουμε, θα επικεντρωθούμε πιο πολύ σε αυτά που συμβαίνουν στην Παλαιστίνη και στο Ισραήλ. Θα κάνω μια πρώτη αναφορά, χρήσιμη για τα καθημάς. Είδαμε ότι η πρεσβεία του Ισραήλ ανακοίνωσε την ίδια μέρα που εκδηλώθηκε η επίθεση της Χαμάς ότι στην Ελλάδα υπάρχουν 5.000 Ισραηλινοί έφεδροι και ότι διοργανώνεται μια τεράστια αερογέφυρα για να μεταφερθούν μέσα σε 24 ώρες οι άνθρωποι αυτοί στο Ισραήλ. Τι προκύπτει από αυτό? Από αυτό προκύπτει το εξής, ότι αυτά τα εργαλεία, τα ηλεκτρονικά που τα χρησιμοποιούν στο σύστημα επιστράτευσης που έχουν, στο σχέδιο επιστράτευσης, και γνωρίζουν ανα πάσα στιγμή αν βρίσκονται στο Ισραήλ ή αν βρίσκονται στο εξωτερικό και σε ποια χώρα. Και δεν γνωρίζουν μόνο οι ίδιοι, γνωρίζουν και οι πρεσβείες. Και αναρωτιέμαι, έχουμε 600.000 νέους που φύγαν από την Ελλάδα. Κάποιοι από αυτούς είχαν εκπληρώσει τις στρατιωτικές υποχρεώσεις, άρα είναι στην εφεδρεία. Γνωρίζουμε σε ποιες χώρες είναι. Γνωρίζουμε τα τηλέφωνά τους, τα email τους, τις διευθύνσεις τους, ούτως ώστε με αστραπιαίο σήμα να φτάσει σε δευτερόλεπτα στα χέρια τους η πρόσκληση για να επιστρατευτούν. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, ότι πρέπει να απασχολήσει τις αρμόδιες υπηρεσίες του ΓΕΣ, του ΓΕΝ, του ΓΕΑ, των τριών κλάδων των ενόπλων δυνάμεων και να δούμε πώς λειτουργεί το σύστημα επιστράτευσης, διότι, εντάξει, να μην ανακαλύψουμε και τον τροχό, αν κάποια χώρα έχει κάνει κάτι σωστό, το παίρνεις και το υλοποιείς. Όπως πιστεύω ότι κάποιες δικές μας εφαρμογές τις παίρνουν και οι άλλοι, έτσι γίνεται. Εγώ να σας πω προσωπικά, όποτε έβγαινα στο εξωτερικό εν ενεργεία, πάντα έβλεπα πώς λειτουργούν κάποια συστήματα που σχετίζονται με τη λειτουργία του στρατού και ερχόμενος είτε προσπαθούσα να τα εφαρμόσω αν περνούσε από το χέρι μου ή να τα προτείνω για να γίνουν αποδεκτά αν ήταν θεσμικά ζητήματα. Άρα αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Δεύτερο θέμα. Στη χθεσινή μας εκπομπή ανέφερα, εντάξει, φταίει 100% η Ρωσία για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αυτό έγινε για λόγους, για να μην μπλέξω εκείνη τη στιγμή το ένα το άλλο και αναπτύξω, και για την ανάγκη της συζήτησης είπα αυτό. Να πω ποια είναι η άποψή μου για τον πόλεμο στην Ουκρανία, για να μην θεωρήσουν οι φίλοι και άλλοι που δεν είναι φίλοι ότι λέμε μία έτσι μία αλλιώς. Ο Γέλτσιν είχε πει όταν μιλούσε, νομίζω με τον Κλίντον, με ποιον μιλούσε τότε, ότι στην Ουκρανία έχετε κάποια σχέδια, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχουν εκεί 11 εκατομμύρια Ρώσοι. Να το λάβετε αυτό υπόψη σας. Προσέξτε, όχι ρωσόφωνοι, 11 εκατομμύρια Ρώσοι. Μπορείτε να κτυπήσετε εκλογές στην Ουκρανία στα αγγλικά, βάλτε χάρτη ή μπείτε στο διαδίκτυο, στη ηλεκτρονική εγκυκλοπαίδεια και θα δείτε πού κατοικούν οι Ρώσοι της Ουκρανίας. Είναι σε περιοχές που γίνεται ο πόλεμος. Τι θέλω να πω? Αυτό που είπε ο Γέλτσιν τότε, μέθησος, αλλά εντάξει, κάποια χαρτιά διάβαζε. Το έλαβαν υπόψη τους οι ΗΠΑ, αλλά το έλαβαν από την ανάποδη. Δηλαδή, δύο άνθρωποι που φαίνονται, γιατί υπάρχει ολόκληρο σύστημα από πίσω. Η κυρία Νούλαντ και ο κύριος Πάγιατ έβαλαν ως στόχο αυτά τα 11 εκατομμύρια Ρώσους να τα
αποκόψουν με κάποιο τρόπο από την επιρροή της Ρωσίας. Γιατί όντως αυτά τα 11 εκατομμύρια σε αυτές τις περιοχές, αλλά και σε όλη την Ουκρανία, ήταν ένα όχημα της Ρωσίας να ασκεί επιρροή σε όλη την Ουκρανία, όπως έκανε με τον Γιαννουκόβιτς, τον ρωσόφιλο πρόεδρο, ο οποίος εξοπετάχθηκε με ένα πραξικόπημα που χρηματοδότησε η κυρία Νούλαντ και ο κύριος Πάγιατ. Με ποιους έκαναν αυτή την επιχείρηση? Αυτή την επιχείρηση την έκαναν με τους νεοναζί. Υπάρχει κίνημα νεοναζί και έχει την ιστορική του βάση, δηλαδή επειδή οι Ρώσοι θεωρούσαν τους Ουκρανούς ως ένα παρακατιανό έθνος, επειδή εκεί στην Ουκρανία ήταν οι Λευκοί εναντίον των Μπολσεβίκων, που όταν επικράτησαν οι Μπολσεβίκοι τιμώρησαν με κάποιο τρόπο τους ανθρώπους αυτούς. Και αυτός ήταν ένας από τους λόγους που όταν μπήκαν οι Γερμανοί, πήγαν με τους Γερμανούς, διότι τους ήταν μισητοί οι Ρώσοι. Αυτή λοιπόν η ιστορία, η παράδοση που ήθελε έναν αντιρωσισμό σε ένα μέρος της ουκρανικής κοινωνίας, που αυτό το εκμεταλλεύτηκαν, καλλιέργησαν τον εθνικισμό με όρους νεοναζισμού και έτσι έκαναν τα γεγονότα του Μαϊντάν, σκότωσαν αθώους ανθρώπους, θυμάστε, κάμια 40-50 άτομα στην Οδυσσό, έτσι, εκεί σε ένα κτίριο των συνδικαλιστών, κάτι τέτοιο, και αυτή η κατάσταση, η ανατροπή του Γιαννουκόβιτς, που είχε και ως στόχο τους Ρώσους της Ουκρανίας, οδήγησε, εκεί ασφαλώς υπήρχε η αφανής εμπλοκή της Ρωσίας, οδήγησε στην αυτονόμηση των δύο περιοχών, Ντονέτσκ και Λουγκάνσκ, και στην υπογραφή των δύο συνθηκών του Μίνσκ. Και από εκεί και μετά πάλι με τους νεοναζί. Θα μου πείτε γιατί με τους νεοναζί? Διότι είναι οι πιο εύκολα διαχειρίσιμοι και επειδή έχουν μια συγκεκριμένο τρόπο σκέψης αλλά και ελέγχου από την οργάνωση, μπορείς να τους στρέψεις όπως θέλεις και όπως θέλεις. Όπου θέλεις και όπως θέλεις. Αυτούς λοιπόν τους έστρεψε και τορπίλησαν με τους νεοναζί πάλι, τορπίλησαν τις συμφωνίες του Μίνσκ και φτάσαμε στην εισβολή. Εδώ λοιπόν αυτή είναι η πραγματικότητα όπως την εκλαμβάνω εγώ. Μπορεί ο καθένας να δει ποιος φταίει, πού και τι. Από την ημέρα που αποφάσισε να εισβάλλει η Ρωσία, τις ευθύνες έχει η Ρωσία για την εισβολή. Αλλά για τη συνολική κατάσταση σας εξήγησα πού κατανέμονται οι ευθύνες. Αυτή είναι η άποψή μου και είναι, πιστεύω, αντικειμενική και θα έλεγα και τεχνοκρατική. Δεν έχει να κάνει ούτε με ποιον, δεν μας νοιάζουν αυτά. Και φυσικά από εκεί και μετά έχουμε τον πόλεμο και τα προβλήματα του πολέμου, τα εγκλήματα πολέμου, όλα αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Τελειώσαμε και με αυτό λοιπόν. Και ένα άλλο είπα, εάν κτυπούν αμάχως, είπα η Χαμάς, ασφαλώς και είναι καταδικαστέα ενέργειά τους. Το εάν ήταν χρήση πάλι της στιγμής, εφόσον από τη στιγμή που και όντως χτυπούν και είναι καταδικαστές, όπως είναι καταδικαστέα οποιαδήποτε επίθεση εναντίον αμάχων, όποιος και να την κάνει, και ο ξάδερφός μας να την κάνει και εμείς να την κάνουμε, καταδικαστέα είναι. Και αν γίνουν τώρα που γίνονται κάποιες επιθέσεις εναντίον αμάχων και από το Ισραήλ, και αυτή είναι καταδικαστέα. Τώρα θα πάμε στο Ισραήλ και εκεί δεν μπορείς να ξεκινήσεις, άμα ξεκινήσεις να κρίνεις από τη στιγμή που εκδηλώθηκε η επίθεση, ποιος ευθύνεται για την επίθεση, λες ευθύνεται αυτός που επιτέθηκε, η Χαμάς. Δεν ξεκίνησε όμως όλη η ιστορία. Έχουμε από την περίοδο, τη δεκαετία του 40, την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ και τη διαδικασία επέκτασής του εις βάρος των Παλαιστινίων, έχουν δημιουργηθεί προβλήματα που κανείς δεν μπορεί να πει φταίει 100% ένας, 100% άλλος, και τέλος πάντων δεν είναι αυτή η δουλειά της εκπομπής. Που δεν το ξέρω και καλά το Ισραηλινο-Παλαιστινιακό, έτσι, για να καθίσω και να πω. Αυτά ως εισαγωγή για να μην παρεξηγούμεθα. Να έχουμε μάθει τόσα χρόνια, σας διαβεβαιώ γι' αυτό, να μην μας παρασύρει κανένα συναισθηματισμός, καμιά ιδεολογία,
κανένα τίποτα απολύτως. Όταν αναλύουμε τα γεγονότα, δεν λέω ότι δεν κάνουμε λάθη, και προσέξτε, τα λάθη γίνονται όταν έχεις είτε λανθασμένα δεδομένα, είτε ελληματικά, είτε λείπουν δεδομένα. Μπορεί να γίνονται λάθη στις αναλύσεις και τις εκτιμήσεις που κάνουμε, έτσι. Πίσω από αυτό όμως δεν κρύβεται σε καμία περίπτωση καμιά ιδεολογική αγκύλωση, κανένα συμπάθεια στον ένα και στον άλλον, να μην σας πω που τους έχουμε γραμμένους. Γιατί την έχουμε πατήσει από αυτά. Αυτός είναι καλός, αυτός είναι κακός, τίποτα. Με ψυχρό νου όλες οι συμμαχίες της Ελλάδας. Με ψυχρό νου. Το 1922 αυτό που υπέστη η Ελλάδα από τους συμμάχους, την μεγαλύτερη καταστροφή στην ιστορία του ελληνισμού, αυτό δεν μας... Τώρα θα μου πείτε τι γίνεται σωστά με βάση την άποψή μου. Αυτό έπρεπε να είναι το μάθημα, το κεντρικό των 100 ετών που επαιτειακά γιορτάσαμε σε εισαγωγικά πέρσι, 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Το πώς μας άδειασαν όλοι οι σύμμαχοι. Γάλλοι, Ιταλοί, Ρώσοι, Σοβιετικοί και Άγγλοι. Πώς μας άδειασαν και τι υποστήκαμε. Και να σας πω κάτι, αν δεν είχαμε υποστεί αυτά το 1922, δεν θα υπήρχαν σήμερα, αν δεν είχε γίνει δηλαδή υποχρεωτική ανταλλαγή των πληθυσμών, δεν θα υπήρχαν σήμερα οι διεκδικήσεις στο Αιγαίο. Διότι όλα τα παράλια θα κατοικούσαν σε όλα τα παράλια Έλληνες. Η ανταλλαγή άνοιξε την πόρτα για τη διεκδίκηση στο Αιγαίο. Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτά που συμβαίνουν στην Παλαιστίνη και στο Ισραήλ. Είπαμε Σάββατο πρωί, ημέρα αργία, μια μέρα μετά που έγινε ο προηγούμενος πόλεμος του Γιόμ Κιμπούρ το 1973, δυνάμεις της Χαμάς, και τώρα και σε αυτό εμείς δεν είμαστε σε θέση να λέμε ποιος είναι τρομοκράτης, ποιος δεν είναι τρομοκράτης από αυτή την εκπομπή. Εμείς θα αναφερόμαστε στα γεγονότα. Δυνάμεις της Χαμάς λοιπόν εισέβαλαν, προσέξτε, από ξηράς αέρα και θάλασσα, για πρώτη φορά έχει γίνει αυτό εξ όσων γνωρίζω, εισέβαλαν σε περιοχές όμορες με τη λωρίδα της Γάζας και συνέλαβαν εξαπίνης το σύστημα ασφάλειας και άμυνας και πληροφοριών του Ισραήλ. Πρόκειται για έναν στρατηγικό ευνηδιασμό. Από ξηράς μπήκαν, γκρέμισαν με μπουλντόζες τους φράχτες και εισέβαλαν από εκεί. Από αέρα ένα πρωτοφανές. Είδα αυτά τα αερόπτερα, που αυτά τα αερόπτερα έχουν και αλεξίπτωτα διείσδυσης, διείσδησαν μέσα στο έδαφος του Ισραήλ, αλλά είδα και σκέτα τέτοια αλεξίπτωτα που δεν μπορώ να καταλάβω πώς, από πού έκαναν το άλμα για να διεισδύσουν με τα ελικόπτερα διείσδυσης. Πιθανόν να είχαν πίσω τη μηχανή και σε ένα σημείο να την απέβαλαν, να την πέταξαν, αφού ανέβηκαν σε ένα ύψος, και από εκεί να έκαναν τη διείσδυση με τα αλεξίπτωτα διείσδυσης. Πάντως το είδαμε και αυτό. Παλαιστίνοι αλεξιπτωτιστές. Δεν το είχαμε ξαναδεί υπό αυτή την έννοια. Έτσι, εγώ δεν θέλω να μειώσω κανένα, ούτε μαχητική ισχύ του καθενός, τίποτα. Αυτά είναι όποιος έχει σχέδιο και παλεύει γι' αυτό, το υλοποιεί. Από την ξηρά είπαμε, από τον αέρα είπαμε, μάλιστα σε μία περίπτωση διείσδησαν μέχρι και 40 χιλιόμετρα σε μια βάση, θα τη δούμε παρακάτω, και κατέλαβαν μια στρατιωτική βάση 40 χιλιόμετρα από τα σύνορα της Γάζας. Και επίσης πεζοναύτες Παλαιστίνοι, το είδαμε και αυτό, δεν έχει πολεμικό ναυτικό, δεν είχε δυνάμεις πεζοναυτών, απέκτησε η λωρίδα της Γάζας, μπήκαν στις ακτές της Ασκελών με θαλάσσια οχήματα, από χθες μπήκαν, κατέλαβαν κάποιες περιοχές, συγκρούστηκαν και μάλιστα από ό,τι διαβάζω μέχρι το απόγευμα της σήμερα ήταν ακόμα εκεί οι πεζοναύτες και απασχολούσαν τους. Λοιπόν, κατέλαβαν οικισμούς, κατέλαβαν στρατιωτικές μονάδες, συνέλαβαν
εκτόξευσαν 5.000 ρουκέτες, έχουν και δικά τους εργαστήρια. Θα δείτε γιατί το λέω αυτό. Διότι στις 15 Σεπτεμβρίου, με βάση δημοσιεύματα του Ισραηλινού τύπου, έπιασαν οι Ισραηλινές αρχές ένα φορτηγό αυτοκίνητο που από την Τουρκία πήγαινε να παραδώσει, δεν ξέρω, κάτι άλλο έγραφε στα χαρτιά του στη Γάζα. Είχε 15 τόνους υλικού που χρησιμοποιείται για εκρηκτική ύλη. Άρα κάποιες από τις ρουκέτες τις κατασκευάζουν εκεί. Κάποιες πιθανόν με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω ποιον, να τις παίρνουν από άλλες χώρες, για παράδειγμα από το Ιράν. Πάντως θεωρώ ότι τις περισσότερες τις κάνουν σε δικά τους εργαστήρια. Τώρα, οι 5.000 ρουκέτες, από ό,τι είδα στο χάρτη που έπεσαν πολλές και στην Ιερουσαλήμ και στο Τελαβίβ. Δηλαδή έπιασαν ένα μεγάλο μέρος της επικράτειας του Ισραήλ και αυτό είναι σημαντικό. Τώρα, οι αντιξιοπτιστές που είπαμε ήταν στην αεροπορική βάση Τασαλίμ στην Περσεμπά, στην πόλη Περσεμπά, 40 χιλιόμετρα από την... Ενώ συμβαίνουν αυτά λοιπόν, χθες συνεχίστηκαν και σήμερα συνεχίζουν οι Παλαιστίνοι να κατέχουν ορισμένες περιοχές στο νότιο Ισραήλ. Ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ είπαμε στη χθεσινή μας εκπομπή ότι είδαμε βίντεο που γινόταν τακτική κίνηση, εννοώ με μέτρα, δεν ήταν τη Χεσβολά, δυνάμεις της Χεσβολά κινούνται από τις θέσεις τους προς τα σύνορα με το Ισραήλ. Σήμερα είχαμε προσβολές 3 φυλακίων του Ισραήλ με πυρά πυροβολικού. Απήντησε το Ισραήλ σε αυτά τα πυρά και είδα ότι διατάχθηκε η εκένωση ορισμένων οικισμών που βρίσκονται κοντά στα σύνορα με τον Λίβανο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι υπάρχει μια τάση ή απειλή, γιατί θα δούμε παρακάτω, θα διαβάσουμε 2 πολύ σημαντικές αναλύσεις. Μία από τον BBC που λέει κάποια πράγματα μέσα από τη Γάζα και μία από τον Guardian. Είπαμε ότι αυτοί είναι εκεί, έχουν τις πηγές τους. Τώρα, εκενώσεις οικισμών, κάπου διάβασα 20, μετά άλλες 4 έχουμε και στις περιοχές που βρίσκονται κοντά στη λωρίδα της Γάζας. Διέταξε ο Ισραηλινός στρατός να εκενώσουν για να μπορεί καταρχάς να μην έχουν τη δυνατότητα να εισβάλλουν σε αυτούς οι Παλαιστίνοι που είναι ακόμα εκεί και να παίρνουν εχμαλώτους, διότι αυτό είναι το μεγάλο όπλο αυτή τη στιγμή της Χαμάς. Κρατήστε το αυτό, θα δείτε παρακάτω. Να μην πιάνουν εχμαλώτους, όχι μόνο στρατιωτικούς, να μην συναμβάνουν ακόμα και πολίτες. Είναι πολύτιμο όπλο σε εισαγωγικά για την Χαμάς αυτό. Είχαμε και άλλες εξελίξεις σήμερα. Ένας αστυνομικός στην Αίγυπτο πυροβόλησε Ισραηλινούς τουρίστες, σκότωσε 2 από αυτούς, κάπου είδα 6 νεκρούς, αλλά δεν επιβεβαιώνεται, 2 είναι οι επιβεβαιωμένοι, 2 νεκρούς και 1 τραυματία. Εδώ τι φαίνεται λοιπόν? Μετά το Camp David, η Αίγυπτος και την ομιλία που έκανε ο Ανουάρ Σαντάτ τότε μέσα στην Κνεσέτ, στη Βουλή του Ισραήλ, η Αίγυπτος παίρνει κάθε χρόνο ένα σεβαστό ποσό από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ταυτόχρονα έχει και πολιτική στήριξη, για να είναι η χώρα η οποία θα λειτουργεί ως, θα έλεγα, ως φραγμός σε οποιαδήποτε επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Και όντως η Αίγυπτος διατηρεί από το Camp David μέχρι σήμερα, φυσικά ο Ανουάρ Σαντάτ το πλήρωσε αυτό, τον σκότωσαν, θυμάσαι, σε μια παρέλαση. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει όμως μια διάσταση, μας τη λέει παρακάτω, νομίζω ο Guardian τη λέει, ότι υπάρχει μια διάσταση στις ελίτ των μουσουλμανικών αραβικών χωρών, αλλά και στην κοινωνία. Η κοινωνία είναι με τους Παλαιστίνιους. Η ελίτ σκέφτεται πολιτικά, πώς θα χειριστεί τα θέματα πολιτικά και διπλωματικά και είναι αλλού. Ο αστυνομικός τώρα λειτουργήσε ως ο Αιγύπτιος που σκότωσε τους ανθρώπους.
Τώρα, η επιχείρηση αυτή ονομάστηκε καταιγίδα Αλ-Αξά. Γιατί Al-Aqsa, τι είναι το Al-Aqsa, θα δούμε και παρακάτω. Al-Aqsa είναι ένα τέμενος στο Ισραήλ που ταυτίζεται με είναι ο τρίτος ιερότερος χώρος των μουσουλμάνων, ο οποίος χτίστηκε πάντως πάνω σε έναν επίσης ιερό χώρο για το Ισραήλ. Το όρος των Θεών λέγεται, του Θεού νομίζω. Και εκεί υπάρχουν, το τελευταίο διάστημα είχαμε κάποιοι έπικοι πήγαιναν, εισέβαλαν στο τέμενος Al-Aqsa και αυτό χρησιμοποίησαν για να συνεγείρουν το θρησκευτικό αίσθημα των Παλαιστινίων, το χρησιμοποίησαν, αν θέλετε, ακόμα και ως βασική αιτία για την επιχείρηση και γι' αυτό ονομάστηκε καταιγίδα Al-Aqsa. Με τι έχουμε να κάνουμε εδώ, πέρα από τα ιστορικά γεγονότα, δηλαδή το ιστορικό της επέκτασης του Ισραήλ, εδαφικής επέκτασης που αποτελεί τη βασική αιτία για την σύγκρουση μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων τόσες δεκαετίες, αυτός ο πόλεμος έχει εθνοθρησκευτικά χαρακτηριστικά, τουλάχιστον στην πλευρά των Παλαιστινίων, από τη στιγμή που περιθωριοποιήθηκε η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, που είχε πολιτικά χαρακτηριστικά και ιδεολογικά. Και πλέον τη θέση της έχει πάρει η Χαμάς και η Ισλαμική Τζιχάν, έχει υποχωρήσει η πολιτική και έχει δώσει το χώρο, τη θέση της στη θρησκεία. Και πλέον έχουμε έναν βασικά θρησκευτικό πόλεμο, τουλάχιστον από την πλευρά της Χαμάς. Και γι' αυτό και το τέμενος Al-Aqsa. Και λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Υπάρχει ένα ερωτηματικό. Καταρχάς, ένα κορυφαίο ζήτημα, είδα και πολλοί σχολιαστές που μένουν σε αυτό. Και εγώ μένω σε αυτό, ποιος δεν μένει άλλωστε. Πώς είναι δυνατόν μια τέτοια επιχείρηση στην οποία είχαν εμπλοκεί, όσο μίλησα με έναν άνθρωπο που γνωρίζει τα θέματα από την περιοχή και μου είπε ότι αυτοί πλέον, λέει, λειτουργούν όπως λειτουργεί το Ισλαμικό κράτος. Σε εισαγωγικά, έτσι, δεν είναι κράτος. Δηλαδή, σε μικρές ομάδες συνωμοτικά, απολύτως ελεγχόμενοι, και αυτός είναι ένας από τους λόγους που δεν άφησαν ίχνη. Εγώ το αντιλαμβάνομαι, αλλά παρόλα αυτά, η εκτίμησή μου είναι σε αυτή την επιχείρηση ενεπλάκησαν είτε πρωτογενώς είτε δευτερογενώς πάνω από 5.000 άνθρωποι. Πάνω από 5.000 άνθρωποι. Δηλαδή, και αυτή η προετοιμασία πιστεύω ότι κράτησε όχι εβδομάδες, μήνες. Για να προετοιμάσει 5.000 ρουκέτες, θα μου πείτε εντάξει, τις προετοιμάζω, λέει, αφήστε τις να τις έχουμε, είναι το οπλοστάσιό μας. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια ένδειξη, άμα ήξεραν ότι προετοιμάζουν 5.000 ρουκέτες, μπορεί και παραπάνω. Από εκεί και μετά, αυτός που πέφτει με τα αλεξίπτωτα, δεν μπορεί να πάει να του φορέσει ένα αλεξίπτωτο και να πάει να κάνει επιχείρηση. Υπάρχουν οι λεγόμενες ασκήσεις. Γι' αυτό κάνουμε τις ασκήσεις στο στρατό. Όταν χρειαστεί να κάνεις αυτό το οποίο συνήθιζες να κάνεις τις ασκήσεις και εκπαιδεύτηκες να κάνεις ασκήσεις. Άρα είχαμε τέτοιες ασκήσεις. Και ορόπτερα και αλεξίπτωτα. Καταρχάς, από πού πήραν τα αλεξίπτωτα? Δεν μπορούσαν. Τα αλεξίπτωτα δεν κατασκευάζονται, δεν κατασκευάζουν πολύ. Αν δεις ότι ο άλλος παίρνει αλεξίπτωτα, τι κάνει νιάου στα κεραμίδια? Άρα έχουμε και αυτό. Επίσης, πεζοναύτες. Μα για να είναι ο άλλος πεζοναύτης, να κάνει δηλαδή απόβαση σε ακτή, πρέπει να κάνει και ασκήσεις. Δεν γίνεται αλλιώς. Θέλω να πω ότι είναι τόσα πολλά που πραγματικά δεν μπορείς να διανοηθείς πώς είναι δυνατόν να μην έγινε αντιληπτό από τις υπηρεσίες πληροφοριών και ασφάλειας στο Ισραήλ η προετοιμασία για μια τέτοια επιχείρηση. Λοιπόν, υπάρχουν οι εξής πιθανότητες. Πρώτον, γιατί πολλοί λέτε το άφησε το Ισραήλ να εξελιχθεί, το ήξερε, το άφησε να εξελιχθεί για να μπει και να κάνει να καταλάβει τη Γάζα ή δεν ξέρω εγώ τι θα δούμε τις επόμενες μέρες.
ξέρετε, έχει υποστεί απώλειες οι οποίες είναι μεγαλύτερες από το Γιον Κιπούρ το Ισραήλ και μπορεί να ξεπεράσουν και τις απώλειες του πολέμου των 6 ημερών. Γιον Κιπούρ το 73, 6 ημερών του 67, έτσι νομίζω, ή τα λέω και ανάποδα. Ναι, έτσι είναι. Λοιπόν, τώρα, να αφήσεις, καταρχάς όλα αυτά, αν υπήρχαν, υπάρχουν χαρτιά που πήγαιναν στις αρμόδιες υπηρεσίες, στην ιεραρχία και στον Πρωθυπουργό. Αυτά τα χαρτιά, με αυτά τα χαρτιά μπορεί να σε στείλει άλλο στο δικαστήριο. Εσύ τι έκανες εδώ, ήξερες και άφησες να γίνει αυτή η επιχείρηση? Μέχρι στιγμής λένε ότι είναι το μεσημέρι του Κυριακής, έχουμε 600 νεκρούς, 2.000 τραυματίες, 100 αγνοούμενους, όχι, άλλους τόσους αγνοούμενους, καμιά χίλιους αγνοούμενους μου φαίνεται, και 100 εχμαλώτους κρατούν. Η Χαμάς λέει ότι εχμάλωτο είναι πολύ περισσότερο. Δηλαδή, υπέστη μια οδυνηρή ήττα το Ισραήλ. Εγώ πιστεύω ότι είναι η μεγαλύτερη στην ιστορία του. Δεν έχει υποστεί άλλη τέτοια ήττα. Εξευτελίζονται οι υπηρεσίες πληροφοριών. Ακόμα και ένοπλες δυνάμεις στο Ισραήλ. Το Iron Dome δεν δούλεψε. Που το πολυδιαφημίσαμε, δεν δούλεψε. Το τρύπησαν και αυτό. Εξευτελίζει το Ισραήλ γιατί? Για να κάνεις μια επιχείρηση μετά να βαρέσεις τη Γάζα? Είναι, το λέτε όλοι, εκεί πάει το μυαλό του ανθρώπου με βάση τη λογική, αλλά υπάρχουν και τα αντεπιχειρήματα που σας ανέφερα. Υπάρχουν λοιπόν και άλλες δύο σκέψεις. Η μία, να έπαιρνε τις πληροφορίες ο Νετανιάχου και επειδή, για καθαρά πολιτικούς λόγους, και επειδή είναι σδριμωγμένος ο ίδιος από αυτή τη συνταγματική μεταρρύθμιση που πήγε να κάνει με το δικαστική εξουσία, να τη θέσει υπό τον έλεγχο της εκτελεστικής εξουσίας, καλά, δεν ερχόταν εδώ οι δικοί μας οι δάσκαλοι, οι προφέσορες να του τα μάθουν πώς σβέρκωσαν τη δικαστική εξουσία, να του δείξουν τα κόλπα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή ήταν στριμωγμένος, πιθανόν να υποβάθμισε τις πληροφορίες χωρίς να ήταν σε θέση να αντιληφθεί το μέγεθος αυτού που συνέβη. Αυτό είναι ένα ασθενές ενδεχόμενο. Το άφησε να γίνει, να επιτεθούν, να αντεπιτεθεί, διότι όταν γίνεται πόλεμος, όπως είναι γνωστό, μπαίνουν στην άκρη τα εσωτερικά και όλοι συσπηρώνονται γύρω από την κυβέρνηση. Αυτό έχει μια λογική. Αλλά είναι και αυτό ασθενές ενδεχόμενο, πάντως έχει μια λογική. Υπάρχει και ένα τρίτο ενδεχόμενο. Να αφέθηκε να εξελιχθεί όλη αυτή η ιστορία, να προκληθεί η εμπλοκή της Χεσμολάχ και άλλων οργανώσεων που ελέγχονται από το Ιράν, ούτως ώστε όλος αυτός ο πόλεμος να μετεξελιχθεί σε ένα πόλεμο. Το Ισραήλ και των ΗΠΑ υπόψη, νομίζω ότι και ο Μπάιντεν είπε αυτή είναι, όχι, είδα δηλώσεις πάντως ορισμένων που λένε αυτή είναι επίθεση, όχι, η πρώην εκπρόσωπος μια γυναίκα των ΗΠΑ στον ΟΗΕ νομίζω. Λέει αυτή δεν είναι επίθεση εναντίον του Ισραήλ, είναι επίθεση εναντίον της Αμερικής. Μήπως δηλαδή μεταξελιχθεί αυτός ο πόλεμος σε ένα πόλεμο ΗΠΑ και Ισραήλ εναντίον του Ιράν. Αυτό είναι το ασθενέστατο ενδεχόμενο. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ο πόλεμος στην Ουκρανία, τα αδιέξοδα του πολέμου στην Ουκρανία. Το Ιράν έχει δυνατότητες που μπορεί να προκαλέσει σοβαρότατα πλήγματα και απώλειες στο Ισραήλ, με τους υπερηχητικούς και όλα αυτά. Είναι ένα σκεπτικό που, επαναλαμβάνω, μιλώντας με ειδικούς της περιοχής και όχι Έλληνες, το βάλαμε κάτω στο τραπέζι σήμερα και θεωρήσαμε ότι είναι το ασθενέστερο ενδεχόμενο. Τώρα, αυτά για το γιατί δεν λειτουργήσαν οι υπηρεσίες πληροφοριών. Εντάξει, το ερωτηματικό παραμένει πάντως. Πάμε να δούμε γιατί τώρα και ποιοι ωφελούνται. Είπαμε και χθες, έγινε τώρα γιατί. Με αυτήν την κίνηση γίνεται μια προσπάθεια ήδη να
παγώσει ή ακόμα και να έχουμε οπισθοδρόμηση στις συμφωνίες του Αβραάμ που έκανε το Ισραήλ. Από το Μαρόκο μέχρι το Ομάν. Επίσης να οπισθοχωρήσει η προσέγγιση μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας που ενοχλεί το Ιράν. Υπάρχει ενόχληση της Κίνας από τον άξονα, ας πούμε, την εναλλακτική του νέου δρόμου του μεταξιού, Ινδία, Ομάν, Σαουδική Αραβία. Χθες είπα Αραβικός κόλπος, δεν υπάρχει Αραβικός κόλπος, είναι Περσικός κόλπος, γλωσσικών ολίσθημα. Λοιπόν, άρα Ινδία, Ομάν, Σαουδική Αραβία, Ιορδανία, Ισραήλ, Ελλάδα, από αυτόν πλήττεται η Κίνα αλλά και η Τουρκία. Άρα εάν αυτό το εγχείρημα παγώσει ή τέλος πάντων επιβραδυνθεί, κερδίζει και η Κίνα, κυρίως η Κίνα αλλά και η Τουρκία. Τώρα, από την προσέγγιση είπαμε ότι το Ιράν έχει τεράστιο πρόβλημα. Επίσης, στρατηγικά το Ιράν είναι εξαιρετικά ενοχλημένο από την ενίσχυση της παρουσίας του Ισραήλ στον Κάφκασο. Υπόψη ότι το Ιράν θεωρεί ότι το Αζερβαϊτζάν είναι ένα ανύπαρκτο έθνος, οι Αζέροι, και το Αζερβαϊτζάν ότι είναι στην ουσία προέκταση του Ιράν. Γιατί το Ιράν όντως έχει μια παράδοση και πέρα βορείως του Αζερβαϊτζάν. Το Νταγκεστάν για παράδειγμα μιλάει γλώσσα που ανήκει στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών, το ίδιο και η Τσετσενία, το ίδιο και η Οσετία, τα Οσετίνικα, όλα αυτά είναι τον... Άρα όλος ο Κάφκασος έχει ένα ιστορικό που σχετίζεται με την ιστορία του. Άρα γίνεται και γι' αυτό, για να ξυλώσει και να εκδιώξει αν θέλετε το Ισραήλ από τον Κάφκασο, που ενισχύει τη θέση του κυρίως μέσα από τη συνεργασία με τους Αζέρους. Και γι' αυτό έχουμε και τις αντιδράσεις των Αρμενίων. Τώρα, υπάρχει και η Ρωσία. Η Ρωσία μπορεί να μην έχει άμεση εμπλοκή, αλλά υποφελείται από αυτή την εμπλοκή, θα δείτε παρακάτω. Ήδη ο γραμματέας του Αραβικού Συνδέσμου, ο Αμπάς, ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, κάλεσε τον Αραβικό Σύνδεσμο, θα δείτε μετά τι ακριβώς είπε, να κάνει έκτακτη συνεδρίαση των Υπουργών Εξωτερικών για την Ισραηλινή επίθεση, αυτό αναφέρει, στους Παλαιστινίους. Και έφυγε ο γραμματέας πριν κάνει τη σύγκληση να πάει στη Μόσχα. Δηλαδή, αναβαθμίζεται εκεί που η Μόσχα ήταν στριμωγμένη λόγω του πολέμου και αποκλεισμένη, αναβαθμίζεται ο ρόλος της Ρωσίας. Η Τουρκία, γιατί? Μα η Τουρκία είναι πρωταγωνιστής στην περιοχή. Η Τουρκία και το Κατάρ, χωρίς την Τουρκία και το Κατάρ δεν θα υπήρχε Χαμάς. Ενισχύεται και από το Ιράν, αλλά διαβατήρια, τραπεζικούς λογαριασμούς, ξέπλυμα χρήματος και δίνουν και βρώμικο χρήμα οι Τούρκοι, γίνεται από την Τουρκία, εντάξει, στη Χαμάς και από το Κατάρ. Άρα και αυτοί έχουν εκ των πραγμάτων μια εμπλοκή. Έχουμε και τους 16 τόνους εκρηκτικών που τους άρπαξαν οι Ισραηλινοί στις 15 Σεπτεμβρίου. Ούτε αυτό δεν βάρεσε κανένα καμπανάκι, ρε παιδιά. Γιατί να θέλουν αυτοί 15 τόνους? Με 15 τόνους μπορεί να κάνεις και 500 τέτοιους, 500 πυράβλους, ξέρω εγώ, 300. Λοιπόν, αυτά για την κατάσταση. Να πάμε να δούμε τις φρέσκες πληροφορίες τώρα. Τα τάγματα Κασάμ της Χαμάς ανακοίνωσαν ότι οι δυνάμεις πεζών αυτών έκαναν επιχειρήσεις στην παραλία του Ασκελών. Η ανακοίνωση που εκδόθηκε από τα τάγματα Κασάμ αναφέρει τις πρώτες στιγμές της μάχης της επιχείρησης καταιγίδα του Άλαξα, 5 σκάφη που μετέφεραν καταδρομής, πεζοναύτες καταδρομής, Marine Rangers τους λέει, της Κασάμ, μπόρεσαν να διεισδύσουν στις ακτές της Ασκελών με τη χάρη του Θεού, παντού βάζουν και τον Αλλάχ, αποβιβάστηκαν με επιτυχία και κατέλαβαν ορισμένες περιοχές τις οποίες και ήλεγξαν και προκάλεσαν σοβαρές απώλειες στον εχθρό. Σύμφωνα με αυτή την ανακοίνωση, ορισμένες από αυτές τις δυνάμεις εξακολουθούν να βρίσκονται σε σύγκρουση με τον εχθρό στην περιοχή Ασκελών. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού
Η κατάσταση στους οικισμούς κοντά στη Γάζα είναι τραγική και για το λόγο αυτό εκενώνονται αυτή τη στιγμή 4 οικισμοί. Οι 20 αυτή είναι η σημερινή, από χθες είπαν να τους εκενώσουν. Ζητήθηκε επίσης από τους Ισραηλινούς να εκενώσουν αμέσως τα σπίτια τους σε αυτές τις περιοχές, ενώ άλλοι οικισμοί, όπως είπα, βρίσκονται σε διαδικασία εκένωσης. Το Ισραήλ με 35.000 στρατιώτες, άρματα μάχης, τεθωρακισμένα και αεροπορία, κινείται προς τα σύνορα με την Γάζα και θα επακολουθήσει, έχουν αρχίσει ήδη οι αεροπορικές επιδρομές, θα ακολουθήσει επιχείρηση εισβολής στη Γάζα σύμφωνα με τα αναμενόμενα. Χθες το βράδυ, οι Ισραηλινά αεροσκάφη κατέστρεψαν το κέντρο διοίκησης των πυραυλικών δυνάμεων της Χαμάς και ένα από τα προπύργια της ριζοσπαστικής οργάνωσης Ισλαμική Τζιχάντ, 2 είπαμε ότι είναι Χαμάς, Τζιχάντ, την οποία το Τελ Αβίβ θεωρεί τρομοκρατική οργάνωση. Ο Ισραηλινός στρατός ισχυρίζεται ότι τα τζαμιά χρησιμοποιήθηκαν για τρομοκρατικές δραστηριότητες, γι' αυτό ανατείναξαν και ένα τζαμί στη λωρίδα της Γάζα. Ο Ισραηλινός στρατιωτικός εμπειρογνώμονας Γιακώβ Κέντμι είπε: όλα οδηγούν στο συμπέρασμα ότι οι Παλαιστίνοι προετοιμάζονται για αυτή την επίθεση εδώ και αρκετά χρόνια και δυστυχώς τα κατάφεραν. Ο πόλεμος θα είναι δύσκολος. Δύσκολες μέρες περιμένουν το Ισραήλ, δήλωσε ο εκπρόσωπος των δυνάμεων άμυνας του Ισραήλ, έτσι ονομάζεται, δεν υπάρχει ΓΕΘΑ εκεί. Είπε επίσης ότι ο στρατός είναι έτοιμος να εξαπλωθεί, να εισβάλλει είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει εξάπλωση της βίας στη Δυτική Όχθη ή ακόμα και στα σύνορα με το Λίβανο. Υποσχέθηκε ότι θα πραγματοποιηθούν σκληρά χτυπήματα ως απάντηση στην επιχείρηση της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας. Με τη σειρά της η Χαμάς κάλεσε τους κατοίκους της Δυτικής Όχθης αλλά και τους Ιερουσαλήμ να αντισταθούν στον Ισραηλινό στρατό και στους επίκους. Είπαμε ότι ο αριθμός των ανθρώπων των νεκρών ανακοινώθηκε από το Ισραήλ το μεσημέρι είναι 600, οι τραυματίες 2.000 και οι απαχθέντες 100. Αυτός υπερβαίνει κατά πολύ τη χειρότερη μέρα του πολέμου του Γιον Κιμπούρ. Σκοτώθηκαν 317 άτομα στις 7 Οκτωβρίου του 1973, καθιστώντας την πιο μαύρη μέρα στην ιστορία του Ισραήλ. Μάλιστα λέγεται ότι οι απώλειες πιθανόν να πλησιάσουν και τις απώλειες του πολέμου των 6 ημερών. Είπαμε ότι οι εχμάλωτοι, οι όμηροι, γιατί οι εχμάλωτοι είναι οι στρατιωτικοί, αυτοί έπιασαν όμηρους και πολίτες. Οι εχμάλωτοι και οι όμηροι πιθανόν να τους διασκορπίσουν σε διάφορους οικισμούς και να πούν στους Ισραηλινούς: εδώ τους κατέχουμε, άμα θέλετε βομβαρδίστε, σκοτώστε τους δικούς σας. Θα χρησιμοποιηθεί πιθανόν ως ασπίδα και ως όπλο. Και γι' αυτό οι Ισραηλινές αρχές στράφηκαν στην Αίγυπτο με αίτημα να ενεργήσουν ως μεσολαβητές και να βοηθήσουν την απελευθέρωση των Ισραηλινών που εχμαλωτίστηκαν είτε κρατούνται ως όμηροι από την Χαμάς. Υπόψη ότι η Χαμάς ζητάει την απελευθέρωση όλων, είναι πώς είπαμε, 7.000 περίπου, όλων των Παλαιστινίων που κρατούνται στις Ισραηλινές φυλακές. Η επίθεση της Χαμάς ήταν η μεγαλύτερη αποτυχία των Ισραηλινών μυστικών υπηρεσιών τα τελευταία 50 χρόνια, γράφει το Bloomberg. Σύμφωνα με τον αναλυτή Άρον Ντέιβιτ Μίλλερ, οι Ισραηλοί δεν περίμεναν η Χαμάς να πάρει το ρίσκο να περάσει τα σύνορα. Σοβαρό λάθος ήταν η ανυπαρκής παρουσία των Ισραηλινών στρατευμάτων στην περιοχή αυτή. Το δημοσίευμα τονίζει ότι οι Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών ξοδεύουν πολλούς πόρους για την παρακολούθηση παλαιστινιακών ομάδων, επομένως η αποτυχία των πληροφοριών συγκλώνησε και προβλημάτισε πολύ κόσμο. Ρωσικοί λογαριασμοί αμφιβάλλουν και αυτοί ότι δεν γνώριζαν οι μυστικές υπηρεσίες του Ισραήλ. Το αναφέρω για να το κρατήσουμε, δεν ξέρουμε, μην βγάζουμε συμπεράσματα. Πάντως, το είπα και στην αρχή, το ερωτηματικό παραμένει. Πώς, γιατί δεν ήξεραν και αν ήξεραν τι συνέβη. Θα το μάθουμε κάποια στιγμή, πιθανόν. Ενδιαφέροντα αποσπάσματα από ρεπόρτερ της περσικής υπηρεσίας του BBC. Παρά τον αποκλεισμό και τις κυρώσεις από όλες τις πλευρές, πώς κατάφερε η Χαμάς να πραγματοποιήσει αυτή τη μεγάλη και περίπλοκη επιχείρηση? Πρόκειται ξεκάθαρα για μια στρατιωτική επιτυχία που έδωσε και προπαγανδιστικό πλεονέκτημα στη Χαμάς. Εμπειρογνώμονας της πολεμικής αεροπορίας. Η επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ υποδηλώνει την αποτυχία των Ισραηλινών και Αμερικανικών υπηρεσιών κατασκοπίας. Καλά, άντε, δεν ήξερε το Ισραήλ, δεν ήξερε και η CIA ή τέλος πάντων δεν έχουν ανθρώπους εκεί πέρα. Τεράστιος
το ερωτηματικό από πάνω. Η εφημερίδα Al-Mayadin του Λιβάνου αναφέρει ότι ο πρόεδρος του Ιράν, Ιμπραήμ Ραΐσι, είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον Ισμαήλ Χανίγια, ο οποίος είναι ο επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς. Σύμφωνα με την Al-Mayadin, ο Ραΐσι είχε συνομιλία τηλεφωνική και με τον γενικό γραμματέα της Ισλαμικής Τζιχάντ, Ζιάντ Αλ-Νακλέχ. Να υπενθυμίσουμε ότι μερικές μέρες πριν ο Αγιατολάχ Χαμεϊνί, ο θρησκευτικός ηγέτης του Ιράν, είχε πει θα κάνουμε το Ισραήλ να γονατίσει, και αυτός το έδωσε το μήνυμα. Δεν το ανέλησαν. Η Αίγυπτος βρίσκεται σε συνομιλίες με τη Σαουδική Αραβία και την Ιορδανία σε μια προσπάθεια για την αποκλιμάκωση των εντάσεων μεταξύ Παλαιστινίων και Ισραήλ, ανακοίνωσε σήμερα το βράδυ το Αιγυπτιακό Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου, Σαμέχ Σούκρι, σε τηλεφωνικές επικοινωνίες που είχε με τους ομολόγους της Σαουδικής Αραβίας και της Ιορδανίας, υπογράμμισε τη σημασία της ενοποίησης των διεθνών και περιφερειακών προσπαθειών για τον περιορισμό της κλιμακούμενης βίας, σύμφωνα με την ανακοίνωση του Αιγυπτιακού ΙΠΕΞ. Παράλληλα σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε ο Σαουδάραβας Υπουργός Εξωτερικών, πρίγκιπας Φαϊζάλ Μπιν Φαρχάν, με τον Αμερικανό ομόλογό του Άντονι Μπλίνκεν, δήλωσε ότι το Ριάντ απορρίπτει άοπλοι άμαχοι πολίτες να γίνονται στόχος επιθέσεων με οποιοδήποτε τρόπο. Τώρα το έδωσε το μήνυμα, φαίνεται, και στη Χαμάς και στο Ισραήλ. Ο Μπιν Φαρχάν ζήτησε επίσης συντονισμένες προσπάθειες για τον κατευνασμό της κατάστασης και την αποφυγή κλιμάκωσης της βίας. Ανέφερε σε ανακοίνωσή του το Υπουργείο Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας. Και πάμε τώρα σε ένα κομβικό σημείο. Η Παλαιστινιακή Αρχή υπέβαλε υπόμνημα την Κυριακή, με το οποίο ζητά έκτακτη συνεδρίαση του Αραβικού Συνδέσμου σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών, σύμφωνα με το Παλαιστινιακό Πρακτορείο Ειδήσεων ΒΑΦΑ. Το αίτημα για τη συνάντηση έρχεται υπό το φως της, όπως ισχυρίζεται, αυτό αναφέρεται στην ανακοίνωση, βίαιης και συνεχιζόμενης Ισραηλινής επίθεσης εναντίον του Παλαιστινιακού λαού, συμπεριλαμβανομένης της κλιμάκωσης της εισβολής του τέμενος Αλ-Αξά από χιλιάδες επίκους. Αναφέρει η ΒΑΦΑ, επικαλούμενη τον πρεσβευτή του Αραβικού Συνδέσμου, Μουχανάντ Αλ-Ακλούκ. Οι Παλαιστίνοι δεν κάνουν καμία αναφορά στην επίθεση που εξαπέλυσε η Χαμάς στο Ισραήλ με όλες τις ενέργειες. Δηλαδή μένει σε αυτό. Βίαιη και συνεχιζόμενη Ισραηλινή επίθεση εναντίον του Παλαιστινιακού λαού, συμπεριλαμβανομένης της κλιμάκωσης της εισβολής στο τζαμί Αλ-Αξά από χιλιάδες επίκους. Σας είπα ότι αυτή η σύγκρουση, αυτός ο πόλεμος έχει εθνοθρησκευτικά, κυρίως θρησκευτικά χαρακτηριστικά. Γι' αυτό επικαλούνται συνέχεια το Αλ-Αξά. Ο Γενικός Γραμματέας του Αραβικού Συνδέσμου πετάει επιγόντως στη Μόσχα εν μέσω του πολέμου του στο Ισραήλ. Ο Γενικός Γραμματέας του Συνδέσμου Αραβικών Κρατών, Αχμέτ Αμπού Αλ-Γκέιτ, πέταξε επιγόντως στη Μόσχα λόγω του πολέμου στο Ισραήλ. Στη Μόσχα θα συνομιλήσει με τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ. Και γιατί να συνομιλήσει με αυτόν? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως, βλέπω ότι υπάρχουν σε ορισμένους λογαριασμούς και στις ΗΠΑ και στο Ισραήλ παρατηρήσεις και επισημάνσεις ότι αυτά συμβαίνουν επειδή, θυμάστε, εδώ και 2 χρόνια μιλάμε ότι η Αμερική αποφάσισε να αποσυρθεί από την περιοχή και να στραφεί προς την Κίνα και στην Ουκρανία. Τώρα λοιπόν είπαμε ότι στην πολιτική και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, όπως και στη φυσική, δεν δικαιολογείται το κενό. Κενό κάποιος το καλύπτει. Είπαμε ότι η Κίνα έχει ένα συμφέρον από αυτό που γίνεται. Να χαλάσει η τράπουλα, να αργήσει να γίνει ο αντιδρόμος του μεταξιού. Εντάξει. Για προσέξτε εδώ. Η Κίνα δήλωσε σήμερα βαθιά ανήσυχη για τις συγκρούσεις που έχουν ήδη προκαλέσει τον θάνατο εκατοντάδων ανθρώπων μεταξύ του Ισραήλ και των Παλαιστινίων και έκανε έκκληση σε όλες τις πλευρές για αυτοσυγκράτηση. Ίσως αποστάσεις δηλαδή. Η Κίνα ανησυχεί βαθιά για την τωρινή κλιμάκωση των εντάσεων και της βίας μεταξύ της Παλαιστίνης και του Ισραήλ και καλεί όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές να παραμείνουν ψύχρεμες και να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση,
να προχωρήσουν σε κατάπαυση του πυρός άμεσα, να προστατεύσουν τους αμάχους και να εμποδίσουν μια νέα επιδείνωση της κατάστασης, ανέφερε το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών σε ανακοίνωση. Δηλαδή, σαν να λέει στο Ισραήλ, σταμάτα, μην κάνεις επιχείρηση. Η Κίνα, έτσι. Και γι' αυτό το Ισραήλ, για κοιτάξτε τι λέει, το Ισραήλ ανέμενε εντονότερη καταδίκη της Χαμάς από το Πεκίνο. Το Ισραήλ λοιπόν ανέμενε εντονότερη καταδίκη της Χαμάς από την Κίνα, μια χώρα την οποία θεωρεί φιλική, δήλωσε σήμερα ο Γιούβαλ Γουάξ, ανώτερος αξιωματούχος στην Ισραηλινή πρεσβεία στο Πεκίνο. Όταν δολοφονούνται άνθρωποι, σφαγιάζονται στους δρόμους, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να ζητούμε λύση των δύο κρατών, είπε στους δημοσιογράφους ο Γουάξ. Νωρίτερα σήμερα, το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών έκανε έκκληση προς όλα τα εμπλεκόμενα μέρη και λέει να τερματίσουν άμεσα τις εχθροπραξίες για την προστασία των αμάχων, προσθέτοντας ότι, για προσέξτε, θεμελιώδης τρόπος επίλυσης της σύγκρουσης είναι να εφαρμοστεί η λύση των δύο κρατών και να ιδρυθεί ένα ανεξάρτητο Παλαιστινιακό κράτος. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Εκεί που γίνεται προσπάθεια από το Ισραήλ να παρουσιαστεί όλη αυτή η επιχείρηση ως τρομοκρατική επιχείρηση, ξέρετε αυτό το παιχνίδι τα τρομοκρατικά το παίζουν όλοι. Οι Τούρκοι, οι Αμερικανοί, οι Ισραηλινοί, οι Ρώσοι, όταν δέχονται μια επίθεση, ήταν τρομοκρατική επίθεση. Αυτό είναι παιχνίδι. Εν πάση περιπτώσει, το Ισραήλ περίμενε να συσπηρωθεί όλη η ανθρωπότητα γύρω του σε αυτό το ζήτημα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την Κίνα, την ανερχόμενη δύναμη παγκοσμίως, τι να λέει, κάντε δύο κράτη για να ηρεμήσετε. Δεν το περίμενε αυτό το Ισραήλ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, πραγματικά θεωρώ ότι έχουμε πολύ σημαντικά πράγματα και άλλα, αλλά τουλάχιστον το ένα να το δούμε. Τι είπε το BBC. 50 χρόνια μετά τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, το 1973 έγινε, 73, ο οποίος ξεκίνησε με ευνηδιαστική επίθεση της Αιγύπτου και της Συρίας στο Ισραήλ, οι Παλαιστίνοι μαχητές εξαπέλυσαν μια μεγάλη επίθεση πυροδοτώντας η Συρία αντίδραση από το Ισραήλ. Είδαμε ότι το BBC δεν τους λέει τρομοκράτες, τους λέει μαχητές. Οι εντάσεις, όπως αναφέρει το BBC και ο ανταποκριτής Γιολάντ Κνέλ σε ανάλυση του, είχαν αυξηθεί πρόσφατα στη λωρίδα της Γάζας οι εντάσεις, αλλά η συμβατική άποψη ήταν ότι ούτε η Χαμάς, η Ισλαμιστική ομάδα που κυβερνά, ούτε το Ισραήλ ήθελαν μια κλιμάκωση, δηλαδή έπαιρναν πληροφορίες. Αντίθετα, η Χαμάς σχεδίαζε κρυφά μια εξελιγμένη συντονισμένη επιχείρηση. Νωρίς χθες το πρωί, καθώς εκτοξεύτηκε ένας έντονος καταιγισμός ρουκετών, με ορισμένες να φτάνουν μέχρι την Ιερουσαλήμ και το Τελ Αβίβ, Παλαιστίνοι μαχητές εισήλθαν στο νότιο Ισραήλ, από θάλασσα, στεριά και αέρα. Κράτησαν Ισραηλινές πόλεις και στρατιωτικά φυλάκια υποπολιορκία για ώρες, σκότωσαν πολλούς ανθρώπους και πήραν άγνωστο αριθμό Ισραηλινών πολιτών και στρατιωτών για να τους κρατήσουν ως ομήρους στη Γάζα, εχμαλώτους και ομήρους. Χθες χιλιάδες Ισραηλινοί που είχαν βγει για νυχτερινό ξεφάντωμα, ήταν γιορτή, σε χωράφια κοντά στη Γάζα, βρέθηκαν γρήγορα κάτω από τα πυρά. Τα πλάνα έδειχναν τους παρευρισκόμενους να τρέχουν για να σώσουν τη ζωή τους. Πολλοί Ισραηλινοί υπέστησαν σοκ για το γεγονός ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις ασφαλείας δεν ήρθαν πιο γρήγορα για να τους βοηθήσουν όταν τους περικύκλωσαν και τους πυροβολούσαν. Εν τω μεταξύ, πλάνα που μοιράστηκαν σε κανάλια της Χαμάς έδειχναν ότι οι στρατιώτες σε Ισραηλινές στρατιωτικές θέσεις και σε ένα άρμα είχαν εχμαλωτιστεί ή είχαν σκοτωθεί. Υπήρχαν αρχικές εικόνες από πανηγυρισμούς στη Γάζα, όπου Ισραηλινά στρατιωτικά οχήματα που τα είχαν υφαρπάξει η Χαμάς οδηγούνταν μέσα στους δρόμους από μαχητές της Χαμάς. Είμαι ευχαριστημένος με αυτό που έχει κάνει μέχρι στιγμής η Χαμάς, παίρνοντας εκδίκηση για τις Ισραηλινές ενέργειες στο τέμενος Αλαξά, δήλωσε ένας νεαρός άνδρας στην πόλη της Γάζας στο BBC, αναφερόμενος στην πρόσφατη αύξηση των Εβραίων επισκεπτών στην προσαρτημένη στο Ισραήλ Ανατολική Ιερουσαλήμ κατά τη διάρκεια μεγάλων εορτών, στον περίβολο του Αλαξά. Το τέμενος Αλαξά είναι ο τρίτος ιερότερος χώρος του Ισλάμ και είναι επίσης ο ιερότερος τόπος για τους Εβραίους, γνωστός ο όρος του ναού, όχι του Θεού, του ναού. Ως το όρος του ναού. Παρ' όλα αυτά, ο άνδρας που έφευγε από το διαμέρισμά του μετά από προειδοποιήσεις ότι το Ισραηλινό στρατό σε πρόκειται να χτυπήσει σε κοντινή απόσταση,
εξέφρασε φόβο για το τι θα συνέβαινε στη συνέχεια ο Παλαιστίνιος στη Γάζα. Ανησυχούμε, η ίδια η οικογένειά μου έχασε το κατάστημά μας όταν ο πύργος Σορούκ χτυπήθηκε από το Ισραήλ το 2021. Η δράση που ανέλαβε η Χαμάς αυτή τη φορά είναι πολύ μεγαλύτερη, οπότε θα υπάρξει ακόμα μεγαλύτερη απάντηση. Τα Παλαιστινιακά νοσοκομεία έχουν ήδη κατακλειστεί από θύματα από τις Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές που έχουν προκαλέσει μεγάλες καταστροφές. Η λωρίδα της Γάζας, προσέξτε, ένας μικροσκοπικός παράκτιος θύλακας που φιλοξενεί περίπου 2,3 εκατομμύρια Παλαιστινίους, καταλήφθηκε από τη Χαμάς το 2007, επειδή το 2006 είχε κερδίσει τις εκλογές και πήρε τη διοίκηση. Στη συνέχεια το Ισραήλ και η Αίγυπτος κλήριναν τον αποκλεισμό της περιοχής. Παραμένει εξαθλιωμένη η περιοχή με ανεργία που φτάνει το 50%. Μετά τη σοβαρή σύγκρουση μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς το 2021, οι έμεσες συνομιλίες με τη μεσολάβηση της Αιγύπτου, του Κατάρ και το ΙΕ βοήθησαν να εξασφαλιστούν χιλιάδες άδειες για τους κατοίκους της Γάζας να βγαίνουν μετά από έλεγχο, να πηγαίνουν να εργάζονται στο Ισραήλ και να επιστρέφουν. Τον περασμένο μήνα, όταν εκατοντάδες Παλαιστίνοι άρχισαν να συμμετέχουν σε διαδηλώσεις δίπλα στον περιμετρικό φράχτη στη λωρίδα της Γάζας, σε μια υπενθύμηση των μαζικών διαδηλώσεων που ξεκίνησαν πριν από 5 χρόνια, θεωρήθηκε ότι αυτό έγινε με το νεύμα της Χαμάς και είχε ως στόχο να αποσπάσει περισσότερες παραχωρήσεις από το Ισραήλ και χρήματα βοήθειας από το Κατάρ. Δηλαδή, το Σεπτέμβριο είχαμε διαδηλώσεις στο φράχτη και δεν αντιλήφθηκαν οι Ισραηλινοί ότι αυτό ο φανατισμός είναι πιθανόν η προετοιμασία για την επιχείρηση. Νόμιζαν ότι θέλουν να πάρουν παραχωρήσεις από το Ισραήλ και χρήματα από το Κατάρ. Τα μικρά συλλαλητήρια φαίνονται τώρα σαν ένα κόκκινο πανί. Κάποιοι εικάζουν αν στην πραγματικότητα ήταν μια ευκαιρία να επιθεωρήσουν το φράχτη πριν από τη διείσδυση. Μάγος είσαι. Στις διαδηλώσεις κάτι έκαναν οι άλλοι. Με αυτήν την τελευταία επιχείρηση η Χαμάς φαίνεται να επιθυμεί να αναβαθμίσει και πάλι τα διαπιστευτήριά της ως μαχητική οργάνωση. Στο καταστατικό της παραμένει το άρθρο που λέει ότι ο στόχος είναι η καταστροφή του Ισραήλ. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να συνομιλήσουν αυτοί οι δύο, το Ισραήλ με τη Χαμάς. Μιλώντας κατά την έναρξη της επίθεσης, ο σκιώδης μαχητικός διοικητής της Χαμάς, Μοχάμετ Ντέιφ, κάλεσε τους Παλαιστίνιους και άλλους Άραβες να συμμετάσχουν στη δράση για να σαρώσουν την Ισραηλινή κατοχή. Ένα μεγάλο ερώτημα τώρα είναι αν οι Παλαιστίνοι στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη και στην Ανατολική Ιερουσαλήμ ή σε άλλες περιοχές όπου κατοικούν Παλαιστίνοι του Ισραήλ θα ακολουθήσουν το κάλεσμα. Το Ισραήλ αναμφίβολα βλέπει το ενδεχόμενο ως πολέμου που θα μπορούσε να ανοίξει σε πολλαπλά μέτωπα. Τα είπαμε αυτά. Το χειρότερο σενάριο είναι ότι θα μπορούσε να επιστρατεύσει την πανίσχυρη Λιβανέζικη μαχητική οργάνωση Χεσμπολάχ. Εν τω μεταξύ, ο Ισραηλινός στρατός έχει διατάξει μαζική επιστράτευση και ενίσχυση των στρατευμάτων. Εκτός από τις έντονες αεροπορικές επιδρομές, έχει δηλώσει ότι σχεδιάζει χερσαία επιχείρηση στη Γάζα. Η αιχμαλωσία Ισραηλινών στρατιωτών και αμάχων, τους οποίους οι Παλαιστίνοι μαχητές θα ελπίζουν να χρησιμοποιήσουν ως ανθρώπινες ασπίδες ή ως διαπραγματευτικά χαρτιά, αποτελούν σοβαρή επιπλοκή. Αυτή τη στιγμή είμαστε απασχολημένοι με την ανάκτηση του ελέγχου της περιοχής. Φροντίζουμε ιδιαίτερα την περιοχή γύρω από τη λωρίδα της Γάζας, δήλωσε ο εκπρόσωπος των στρατιωτικών δυνάμεων του Ισραήλ, υπονάβαρχος Ντάνιελ Χαγκάρι. Θα κάνουμε μια πολύ έντονη και ενδελεχή επανεξέταση. Αν και η πλήρης επανεξέταση μπορεί να αργεί ακόμη, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το κατεστημένο πληροφοριών και ασφάλειας του Ισραήλ θα αναρωτιέται πώς δεν είδε να έρχεται αυτή η ενέργεια και πώς δεν κατάφερε να αποτρέψει τις τεράστιες συνέπειες της. Το άλλο είναι για τον Guardian, δεν μπορώ να σας το διαβάσω τώρα γιατί θέλω να πω για κάτι άλλο. Το Guardian λέει το εξής. Λέει, σε τι αποσκοπούσε τώρα η Χαμάς? Μπήκε και κατέλαβε έδαφος στο Ισραήλ. Υπάρχει περίπτωση να κρατήσει αυτό το έδαφος? Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Διότι μπορεί με τον ευνηδιασμό να κατόρθωσε να καταλάβει κάποιες στρατιωτικές μονάδες, κάποιες περιοχές. Όταν έρθουν οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ, άρματα μάχης, τεθωρακισμένα, πυροβολικό και αεροπορική υποστήριξη, εκ των πραγμάτων θα φύγουν. Δεν μπορούν να μείνουν εκεί πέρα αυτοί. Άρα γιατί την έκανα την επιχείρηση? Αυτό είναι ένα ερωτηματικό. Επίσης, η Χαμάς ήξερε ότι αν κάνει ό,τι έκανε, θα ακολουθήσει εισβολή στη Γάζα.
Και τι λέει, για προσέξτε λίγο. Λέει στο τέλος ένα, νομίζω ότι αυτό πραγματικά αξίζει να το δούμε. Τι λέει ο Guardian. Σήμερα ο λαός ανακτά την επανάστασή του, είπε ο Ντέιβ. Είναι ο στρατιωτικός διοικητής της Χαμάς. Και κάλεσε τους Παλαιστίνιους από την Ανατολική Ιερουσαλήμ και το Βόρειο Ισραήλ να συμμετάσχουν στον αγώνα, προτείνοντας ότι η Χαμάς θεωρεί την επίθεση ως μια προσπάθεια να ανακτήσει τον έλεγχο της Παλαιστινιακής αφήγησης. Και ενώ η έκκληση για το Al-Aqsa είναι δημοφιλής, που υπογραμμίζεται από τις αυξανόμενες εντάσεις γύρω από την τοποθεσία, η βαρύτητα της επίθεσης της Χαμάς φαίνεται σκόπιμα σχεδιασμένη για να προκαλέσει μια πολύ σημαντική Ισραηλινή επίθεση κατά της Γάζας, με όλες τις αναπόφευκτες απώλειες αμάχους που θα συνεπάγονταν. Λέει ο Guardian ότι είναι σχεδιασμένοι έτσι, που ξέρετε ότι δεν θα καταλάβει τα εδάφη, θα υποχωρήσουν και μετά θα καταστραφεί με σημαντικές απώλειες αμάχων. Η ευρύτερη έκκληση του Ντέιβ στην Ισλαμική αντίσταση στο Λίβανο, το Ιράκ, τη Συρία και το Λίβανο στόχευε επίσης ειδικά σε χώρες που έχουν τρομοκρατικά κινήματα που υποστηρίζονται από το Ιράν, ιδίως τη Χεσμολάχ στο Λίβανο. Αυτό που είναι ξεκάθαρο είναι ότι η σύγκρουση έχει δικαιούχους εκτός της Χαμάς. Δείχνει δηλαδή την Τεχεράνη κυρίως ο Guardian. Τώρα, να πούμε λίγο δύο πραγματάκια. Ένα πράγμα είναι το εξής. Τις τελευταίες 72 ώρες η Τουρκία, η οποία παίζει ένα περίεργο παιχνίδι, δηλαδή ενώ είχαμε διαδηλώσεις στο Ντιαρμπακίρ, στην Κωνσταντινούπολη, το Ντιαρμπακίρ, η εγκάθετη του τουρκικού κράτους, το Χιουταπάρ, υπέρ της Χαμάς, και μιλώ για χιλιάδες κόσμο, έτσι, στην Κωνσταντινούπολη. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας, παρότι όλοι ξέρουν ότι ο Ερντογάν είναι ο βασικός υποστηρικτής της Χαμάς, προσπαθούν να το παίξουν εκεί, να κερδίσουν τον ρόλο του διαμεσολαβητή. Και την ίδια στιγμή συνεχίζουν να βαράνε τους Κούρδους στη Συρία. Και στο Ιράκ. Τις τελευταίες 72 ώρες το Κουρδιστάν, ειδικά ανατολικά στη Ροζάβα, υπέστη 113 αεροπορικές επιδρομές από τον τουρκικό στρατό με στόχο μη στρατιωτικές υποδομές και πολίτες. Εγκλήματα πολέμου. Σήμερα όλοι βαράνε τη Ρωσία, τη Χαμάς. Γιατί δεν βαράνε την Τουρκία? Χτύπησαν εγκαταστάσεις επεξεργασίας νερού, νοσοκομεία, σταθμούς ηλεκτροπαραγωγής, πετρελαιοπηγές, βιομηχανίες αερίου και τσιμέντου, καταβλισμούς προσφύγων, Κούρδων προσφύγων που τους εκδίωξαν από τις εισβολές, αγροκτήματα και αποθήκες σιτηρών. Δεν κατάλαβα. Όταν τα χτυπάνε οι Ρώσοι είναι εγκλήματα, όταν τα χτυπάνε οι Τούρκοι τι είναι? Γιατί δεν μιλάει κανένας. Και να σας πω κάτι, κρατήστε το κι αυτό. Δεν έχω χρόνο τώρα να τα διαβάσω όλα, θα τη μεταφράσω αύριο αν μπορέσω. Την ομιλία του Ερντογάν στο συνέδριο του ΑΚΕΠ στην Άγκυρα. Ξέρετε τι είπε? Μην νομίζετε ότι θα μείνουμε στριμωγμένοι στα σύνορα που μας επέβαλαν. Τι σημαίνει αυτό? Μην νομίζετε ότι θα μείνει η Τουρκία στριμωγμένη στα σύνορα που μας επέβαλαν, τη συνθήκη της Λοζάνης. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό πρέπει να μας προβληματίσει τους Αρμένιους, γιατί και εκεί πέρα κάτι ο Αλίεφ λέει, αν έχουμε πόλεμο, λέει, με την Αρμενία θα ευθύνεται η Γαλλία. Είχε στόχο να πάρουν το αρμενικό έδαφος μαζί με την Τουρκία. Τι σημαίνουν οι αεροπορικές επιδρομές και οι εισβολές στο Ιράκ και τη Συρία? Την κατοχή την έχουμε ήδη στην Κύπρο και εκεί έχουμε εξελίξεις. Πάλι η κυρία Νούλαντ και ο κύριος Κοκστάιν μας ετοιμάζουν εκεί τεράστιες εκπλήξεις αρνητικές, και έχουμε και τις διεκδικήσεις στην Ελλάδα. Αυτά λοιπόν τη δήλωσε το Ερντογάν να καθίσουν και να την αναλύσουν 1, 2 και 3 φορές στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτοί που χαράσουν την εξωτερική πολιτική της Ελλάδας. Δηλώσεις του Ερντογάν για τα σύνορα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Τι να πούμε τώρα? Υπάρχει ένας άνθρωπος λογικός που να λέει να συνεχιστεί ο πόλεμος? Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.